μέσα στον κόσμο μου, έλα να ταξιδεύεις, ξεκίνα να βγάλεις πάλι φτερά. Παραμυθένια σ' όλο τον κόσμο, γυρνάμε μαζί παρέα, πετάμε με παραμύθια πολλά. Έλα μαζί μου, ήρθε η ώρα, πιάσε το χέρι μου, πάμε μακριά. Έλα μαζί μου, άκουσε τώρα, να σου διαβάζω από βιβλία μαγικά. Παραμυθένια, ένα παιδί που γελάει, ένα μεγάλο κομμάτι στην παιδική σου καρδιά. Παραμυθένια, ταξίδεψέ με μαζί σου παιδιά, από όλο τον κόσμο μια μεγάλη αγκαλιά. Έλα μαζί μου, ήρθε η ώρα, πιάσε το χέρι μου, πάμε μακριά. Έλα μαζί μου, άκουσε τώρα, να σου διαβάζω από βιβλία μαγικά. Γεια σας μικροί μου παραμυθοφίλοι. Τα Χριστούγεννα πλησιάζουν. Γι' αυτό και εγώ επέλεξα να σας διηγηθώ ένα κλασικό παραμύθι του γνωστού παραμυθά Hans Christian Andersen, από τη σειρά Ιστορίες για τα Χριστούγεννα, από τις εκδόσεις Χάρτινη Πόλη. Είστε έτοιμοι να πετάξουμε? Τον μπισκοτένιο να απολαύσουμε. Μια φορά και ένα καιρό ήταν μια καλή γριούλα που ζούσε σε ένα όμορφο σπίτι στην εξοχή. Μία μέρα αποφάσισε να φτιάξει ένα μπισκοτένιο ανθρωπάκι. Για μάτια χρησιμοποίησε σταφίδες και για κουμπιά βατόμουρα. Η γριούλα έβαλε το μπισκοτένιο ανθρωπάκι στο φούρνο για να το ψήσει. Και όταν ήταν έτοιμο, άνοιξε το πορτάκι του φούρνου και το έβγαλε έξω. Τότε όμως συνέβη κάτι απίστευτο. Το μπισκοτένιο ανθρωπάκι πήδηξε έξω από το ταψί και άρχισε να τρέχει γύρω-γύρω σε όλο το σπίτι. Στη συνέχεια άνοιξε την πόρτα και έφυγε μακριά. Η γριούλα το ακολούθησε φωνάζοντας «Σταμάτα μπισκοτένιο ανθρωπάκι, θέλω να σε φάω». Αλλά το ανθρωπάκι της απάντησε συνεχίζοντας την τρεχάλα του «Τρέξε όσο θέλεις, εγώ είμαι μπισκοτένιος και δεν θα με πιάσεις ποτέ». Ο μπισκοτένιος συνέχισε να τρέχει, μέχρι που συνάντησε το σκυλάκι της καλής γριούλας. Εκείνο, μόλις τον είδε, κούνησε την ουρά του χαρούμενα και του φώναξε «Σταμάτα μπισκοτένιο ανθρωπάκι, θέλω να σε φάω». Αλλά το ανθρωπάκι άρχισε να τρέχει ακόμη πιο γρήγορα και του απάντησε «Τρέξε όσο θέλεις, εγώ είμαι μπισκοτένιος και δεν θα με πιάσεις ποτέ». Ωστόσο το σκυλάκι δεν τα παράτησε και άρχισε να τρέχει από πίσω του, μαζί με την καλή γριούλα. Ο μπισκοτένιος συνέχισε να τρέχει, μέχρι που σε μία στροφή του δρόμου συνάντησε ένα γουρουνάκι. Εκείνο, μόλις τον είδε, του φώναξε χαρούμενα «Σταμάτα μπισκοτένιο ανθρωπάκι, θέλω να σε φάω». Αλλά το ανθρωπάκι συνέχισε να τρέχει και του απάντησε «Τρέξε όσο θέλεις, εγώ είμαι μπισκοτένιος και δεν θα με πιάσεις ποτέ». Ωστόσο το γουρουνάκι άρχισε να τρέχει από πίσω του, μαζί με την καλή γριούλα και το σκυλάκι της. Καθώς συνέχισε να τρέχει ο μπισκοτένιος, συνάντησε μια αγελάδα που άρχισε να του φωνάζει «Σταμάτα μπισκοτένιο ανθρωπάκι, θέλω να σε φάω». Αλλά το ανθρωπάκι έτρεχε γρήγορα, ακόμα και από την αγελάδα, και της απάντησε «Τρέξε όσο θέλεις, εγώ είμαι μπισκοτένιος και δεν θα με πιάσεις ποτέ». Και η αγελάδα άρχισε να τρέχει από πίσω του, μαζί με την καλή γριούλα, το σκυλάκι της και το γουρουνάκι. Ακόμα και ένα άλογο που βοσκούσε στο λιβάδι θέλησε να φάει το μπισκοτένιο ανθρωπάκι. Όμως και πάλι ο μπισκοτένιος έτρεχε πιο γρήγορα από εκείνο και του φώναξε «Τρέξε όσο θέλεις, εγώ είμαι μπισκοτένιος και δεν θα με πιάσεις ποτέ».
Και το άλογο άρχισε να τρέχει από πίσω του, μαζί με την καλή Γριούλα, το σκυλάκι της, το γουρουνάκι και την Αγελάδα. Ο Μπισκοτένιος έτρεχε σαν τον άνεμο και γελούσε. Γιατί πίστευε ότι κανείς δεν μπορούσε να τον πιάσει. Ξαφνικά όμως βρέθηκε μπροστά σε ένα ποτάμι και αναγκάστηκε να σταματήσει. Στην όχθη είδε μία αλεπού και νομίζοντας πως και εκείνη ήθελε να τον φάει, της φώναξε. Είμαι ο Μπισκοτένιος και ξέφυγα από τη Γριούλα, το σκυλάκι της, το γουρουνάκι, την Αγελάδα και το άλογο. Ούτε εσύ θα μπορέσεις να με πιάσεις. Μα εγώ δεν θέλω να σε πιάσω. Αντιθέτως, θέλω να σε βοηθήσω να διασχίσεις το ποτάμι. Αν πέσεις μέσα στο νερό, θα λιώσεις. Δεν θέλεις να με φας? Όχι βέβαια. Δεν μου αρέσουν τα μπισκοτένια ανθρωπάκια. Ο Μπισκοτένιος πίστεψε τα λόγια της αλεπούς και σκαρφάλωσε στην ουρά της, καθώς σκέφτηκε ότι βρισκόταν αρκετά μακριά από το στόμα της. Και άλλωστε εκείνη δεν ήθελε να τον φάει. Έτσι η αλεπού μπήκε μέσα στο νερό και άρχισε να κολυμπάει. Όμως, ύστερα από λίγο, η ουρά της άρχισε να βρέχεται. Όχι, όχι. Τώρα θα λιώσω το δίχως άλλο. Άρχισε να φωνάζει ο Μπισκοτένιος γεμάτος απελπισία. Έλα στην πλάτη μου και έτσι δεν θα βρεχείς. Τον συμβούλεψε η αλεπού. Το Μπισκοτένιο ανθρωπάκι σκαρφάλωσε στην πλάτη της. Αλλά λίγο αργότερα και αυτή μουσκεψε. Όχι, όχι. Τώρα θα λιώσω το δίχως άλλο. Φώναξε ξανά ο Μπισκοτένιος με τρόμο. Έλα στο λαιμό μου, μπισκοτένιο ανθρωπάκι, και έτσι δεν θα βρεχείς. Πρότεινε η αλεπού. Ο Μπισκοτένιος σκαρφάλωσε στο λαιμό της αλεπούς, αλλά το νερό όλο και πλησίαζε. Έλα στη μύτη μου, εκεί θα είσαι ασφαλής. Του είπε η αλεπού με πιστική φωνή. Ο Μπισκοτένιος, που εμπιστευόταν πλέον την αλεπού, γατζώθηκε στη μύτη της και δεν κινδύνευε από το νερό που θα τον έλειωνε. Μόλις όμως έφτασαν στην απέναντι όχθη του ποταμού, η αλεπού τίναξε τη μουσούδα της και το Μπισκοτένιο ανθρωπάκι πέταξε ψηλά στον ουρανό. Στριφογύρισε κάμποσες φορές στον αέρα και μετά βρέθηκε κατευθείαν στο στόμα της αλεπούς, που τον έκανε μία χαψιά. Και αυτό, φίλοι μου, ήταν το άδοξο τέλος του Μπισκοτένιου, που έτρεχε γρήγορα σαν τον άνεμο. Και κάπου εδώ τελείωσε και το σημερινό μας παραμυθοταξίδι. Σύντομα θα έρθουν πολλά χριστουγεννιάτικα παραμύθια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το γλυκό μας καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα επεισόδιό μας. Γεια σας! Παραμυθένια, ένα παιδί που γελάει, ένα μεγάλο κομμάτι στην παιδική σου καρδιά. Παραμυθένια, ταξίδεψε με μαζί σου παιδιά, από όλο τον κόσμο μία μεγάλη αγκαλιά. Έλα μαζί μου, ήρθε η ώρα, πιάσε το χέρι μου, πάμε μακριά. Έλα μαζί μου, άκουσε τώρα, να σου διαβάζω από βιβλία μαγικά.